Αντίνος Gram εδώ και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να χακάρετε το Σλιθέριο. Πάμε στο Lucky Patcher, πατάμε εδώ και μετά πατάμε στο τρίτο, αυτό. Δεν είναι να τσεκάρετε κάτι, όπως βλέπετε είναι όλα τσεκαρισμένα εκτός από το τελευταίο που δεν θα το τσεκάρουμε. Πάμε εκεί, λέει παρακαλώ περιμένετε. Συνεχίζουμε από εδώ πέρα, θα μας βγάλει αυτό εδώ το πραγματάκι και πατάμε πηγαίνετε στο αρχείο. Πατάμε πάνω στο Σλιθέριο αυτό που λέει και πατάμε από εγκατάσταση και εγκατάσταση. Το κάνουμε μια κατάργηση. Περιμένουμε. Κάνουμε και μια εγκατάσταση. Και όταν σας βγάλει αυτό εδώ, πατάτε άνοιγμα και μπαίνει. Να δοκιμάσουμε κιόλας να δω αν πέτυχε, γιατί δεν είμαι σίγουρος. Και αφού βγάλει αυτό εδώ πέρα, βλέπουμε όλα τα skin. Κοιτάξτε όλα τα skin. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Μπορείτε να κάνετε και άλλα πράγματα με το hack στο Σλιθέριο. Ας πούμε μπαίνετε στο match και δεν πεθαίνετε ποτέ. Με αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe. Γεια σας.